Αυτή είναι η Βαρκελόνη, ένας από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς ολόκληρης της Ευρώπης, καθώς συνδυάζει παραλία, nightlife, street culture, μοναδική αρχιτεκτονική και φυσικά ατελείωτο street food. Στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στην Ισπανία και συγκεκριμένα στη Βαρκελόνη. Και για τις επόμενες 24 ώρες θα τρώω μόνο street food. Στόχος μου είναι να δοκιμάσω όσες περισσότερες παραδοσιακές γεύσεις μπορέσω και παράλληλα τις βαθμολογήσω από το 1 στο 10 με βάση τη γεύση και την τιμή. Και φυσικά να σας ταξιδέψω εδώ μαζί μου, έτσι. Στο τέλος θα δούμε και μαζί πόσο μας κόστησε μία ολόκληρη μέρα εδώ σε high season περίοδο που ήρθα. Το γαστρονομικό μου διπορικό ξεκίνησε από την καρδιά της πόλης, την Plaza de Catalunya, το σημείο που ενώνει την παλιά Βαρκελόνη με τη νεότερη πλευρά της πόλης και από όπου ξεκινούν οι πιο γνωστοί πολυσύχναστοι δρόμοι ολόκληρης της Βαρκελόνης. Επειδή όμως δεν ήρθα εδώ για ψώνια αλλά για μπόλικο φαγητό, προσπέρασα τα δεκάδες εμπορικά καταστήματα και χάθηκα μέσα σε ένα παλιό καταλανικό στενάκι, όπου βρήκα το Granja Mia Viader, καταλανικό καφέ από το 1870, στέκεται εδώ σε αυτό το στενάκι. Φήμες λένε ότι το επισκεφτόταν και ο Πικάσο. Ο Πικάσο δεν είμαι, πεινά όμως και η ώρα είναι 11. Οπότε θα περιμένουμε ουρά και ευελπιστώ να μπορέσουμε να βρούμε τραπεζάκι για να καθίσουμε, γιατί το θέλω πάρα πολύ. Θέλω γενικά να σας πηγαίνω στα καλύτερα, πάντοτε. Βασικά και στα χειρότερα και στα καλύτερα. Λίγο balance. Πάμε. Μόλις μπήκα μέσα, ήρθα αντιμέτωπος με κάτι μοναδικό ως τώρα για εμένα. Καθώς παρόλο που πλέον φιλοξενεί κυρίως τουρίστες, έχει καταφέρει να κρατήσει την ταυτότητά του. Στο βάθος υπήρχε μια βιτρίνα γεμάτη παραδοσιακά αλλαντικά, τυριά και γλυκά, ενώ ολόκληρο το μέρος ήταν διακοσμημένο vintage με παλιές πινακίδες του Cacao Lat, που ξεκίνησε μάλιστα από εδώ και πλέον έχει γίνει κομμάτι της ισπανικής κουλτούρας. Έτσι πήρα το μενού στα χέρια και διάλεξα σχετικά εύκολα, οπότε. Τώρα η αλήθεια είναι ότι άργησαν λίγο, αλλά γίνεται χαμός και είναι πάρα πολύ ευγενική, οπότε κουβί. Μέλμα το cheese πήρα, το οποίο μοιάζει με πάστα γιαουρτιού με μέλι, το οποίο συνοδεύεται με καρυδάκια δίπλα. Πολύ διατροφικό, εντελώς τυχαία, ήταν στα recommended και δίπλα κακάο με κρέμα. Οκ, πάμε να ξεκινήσουμε και να δούμε αν είναι όντως ζεστό. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να ρίξω τα καρύδια πάνω και έπειτα να δοκιμάσουμε. Ναι, δεν ξετρελάθηκα εκ πρώτης όψεως, η αλήθεια είναι, και γευστικά είναι πολύ άγευστο χωρίς το μέλι. Η υφή του είναι σαν της μοτσαρέλας ακριβώς. Δεν τρελάθηκα, η αλήθεια είναι, γιατί μου φαίνεται πολύ άγευστο. Με το μέλι και το καρύδι εξισορροπεί λίγο η γεύση, αλλά και πάλι νομίζω δεν έχει κάτι να μου προσφέρει στον ουρανίσκο μου. Τώρα κακάο με κρεμούλα, βάζουμε λίγη κρέμα. Εντάξει, αγαπώ κακάο. Είμαι από Ξάνθη και μεγάλωσα με ροδοπάκια, 50 λεπτό. Και αυτό φέρνει πάρα πολύ σε ροδοπάκι. Τώρα με κρέμα δεν θα το ξαναεπέλεγα. Πολύ καλό. Και αφού έκανα κάποιες φιλότιμες προσπάθειες να το καταναλώσω και παράλληλα να αποφύγω το food waste, πλήρωσα και. Όλο το τραπέζι μας κόστησε 11 ευρώ. Δεν τρελάθηκα από τη γεύση και η τιμή είναι ok, θα έλεγε κανείς. Οπότε μπορώ να βάλω άνετα ένα 5,5 στα 10 για τη συνολική εμπειρία. Όλη μέρα τρυπάνια και έργα εδώ πέρα. Τώρα βρήκα. Και μετά παραπονιόμαστε για την Ελλάδα. Όλη η Βαρσελόνα είναι έργα. Let's go. Χωρίς να χάσω καθόλου χρόνο, άρχισα να διασχίζω τη Λαράμπλα, το πιο εμπορικό και πολύ σύγχνα στο δρόμο της πόλης. Και ακολουθώντας μάλιστα τις μυρωδιές, βρέθηκα στην καρδιά του street food, την Mercat de la Boqueria, η οποία είχε κατακλειστεί από κόσμο παρόλο που ήταν ακόμα τόσο νωρίς. Πλάκα κάνω βέβαια, έτσι, δεν με έφερε καμία μυρωδιά στο μέρος. Παρόλα αυτά, μιλάμε για ένα από τα πιο γνωστά food markets ολόκληρης της Ευρώπης, το οποίο λειτουργεί μάλιστα από τον 13ο αιώνα. Μέσα θα βρεις πραγματικά ό,τι τραβάει η ψυχή σου. Από παραδοσιακά σνακ και φαγητά μέχρι φρέσκα ψάρια και ολόφρεσκο σούσι που φτιάχνεται μπροστά σου. Είναι πραγματικά ένας λαβύρινθος χρωμάτων και γεύσεων που δεν ξέρεις τι να πρωτοδιαλέξεις για να δοκιμάσεις. Hola chicos! She says me don't know where is Greece. But we are from Italy. Yes, you don't know where is Greece and you are from Italy. Ma raga, dov'è Greece, raga? Really? You know where is Greece? I don't know. Really? No, for real, where is Greece? Greece is all the world. Oh, the world. Yes. Ah, ma. Where are you from? Italy. Where is Italy? I'm from Morocco. Where is Italy? Italy in Europe. Ah, I have been in Morocco. It's amazing place. Marrakech. The first life. Merzouga, Marrakech. Casablanca. No. Nice to meet you. Oh my god. Τώρα βρήκα ένα πάγκο με όνομα Λαπεϊξέρα, ο οποίος μου κίνησε ενδιαφέρον καθώς είχε μια πολύ ωραία βιτρίνα με chips ψαριού και ωραία χωνάκια και τσίπησα ένα στα 7 ευρώ που πλήρωσα στην κοπέλα, το οποίο εκ πρώτης όψεως είναι μπαμπάτσικο. Έχει μπόλικες πατάτες από ό,τι βλέπω, κροκετούλες, ψαρικών και χταποδάκι τηγανιτό. Έχει βγάλει και δροσούλα, μακάρι να μην βρέξει και νομίζω είναι καλή στιγμή να απολαύσουμε το έδεσμά μας. Δείτε τι ωραίο που είναι. 7 ευρώ, συμπημένο λίγο.
Πατάτα ταβερνίστικη, προτιγανισμένη αλλά ταβερνίστικη. Κακή. Πάμε να δούμε αυτό τι λέει. Μπακαλιαράκι ήταν ωραίο, αλλά πάρα πολύ λαδερό. Επόμενο. Καλαμάρι, πολύ ωραίο. Έχω φάει κάτι παρόμοιο Νάπολη, το 24 ώρες street food, που ήταν υπέροχο. Πάμε χταπόδι. Πάρα πολύ νόστιμο και τραγανό, αλλά έχει 5 κομματάκια ρε, τα υπόλοιπα είναι πατάτες. Και μια μικρή καρυδούλα. Τώρα όσον αφορά τη γενική βαθμολογία με τη full πατάτα, το 7 ευρώ και το full λάδι, 6 στα 10, αλλά επειδή είναι νόστιμα. Πέτα με πατάτας. Παραδίπλα ένα κατάστημα με όνομα μας μου κίνησε το ενδιαφέρον, καθώς φιλοξενούσε στις βιτρίνες του συσκευασμένα αλλαντικά σε τεράστια ποικιλία και έδινε ιδιαίτερη έμφαση στο χαμόν ιμπέρικο. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα πολύ ποιοτικό, ρημασμένο ισπανικό προσούτο, που φτιάχνεται από μαύρα ιμπέρικο γουρούνια και χρησιμοποιείται κυρίως σε σνακ, τάπας ή μπαγκέτες. Τζαμόν ιμπέρικο λοιπόν, η πασίγνωστη τους μπακετούλα. Πάμε να δούμε τι λέει, αν και εμένα μου φαίνεται ένα ψωμί με πολύ αλλαντικό και όχι κάτι ιδιαίτερο και 7,5 ευρώ. Φουλ ακριβή, αλλά τέλος πάντων. It's prosciutto, right? Ωστόσο είχε πάρα πολύ προσούτο. Anyway, όσο έμεινε. Το προσούτο είναι τόσο λεπτοκομμένο που ναι μεν φαίνεται ότι έχει πολύ, αλλά δεν έχει, γιατί είναι πάρα πολύ λεπτή η φέτα, σαν χαρτάκι, οπότε δεν γίνεται τόσο βαρύ. Η μπαγκέτα είναι φρεσκότατη και έχει και λαδάκι και είναι γενικά πάρα πολύ ωραίο και λιπαρό, χωρίς άλλες ιδιαίτερες γεύσεις, καθώς έχει μόνο 2 υλικά, λάδι, προσούτο και το ψωμί. 6,5 στα 10 θα βάλω στο συγκεκριμένο, γιατί βασίζονται μόνο στην ποιότητα του κουβαλαντικού τους και μου αρέσει πάρα πολύ. Εντάξει, βέβαια δεν το εννοούσα κυριολεκτικά. Καθώς με τόσα μικρομάγαζα δεξιά και αριστερά, τόσα διαφορετικά σνακ, μυρωδιές και γεύσεις, ήταν σχεδόν αναπόφευκτο να σταματήσω και να δοκιμάσω κάτι ακόμη. Thank you very much. Thank you so much. Λοιπόν, 10 ευρώ κόστησαν. Αυτό το πατατοειδές τσιπ σουβλάκι είχε 4 ευρώ. Θα με δίνουν εδώ μέσα όλα, τα ρίχνω κάτω. Okay. Κρύο είναι, πολύ τραγανό. Καλή φάση. 4 ευρώ για μια πατάτα. No. 3 ευρώ, οκ. Okay. Κατέβαινε ευχάριστα όμως, οπότε... Πλάκα έχει. Για σνακάκι 6 στα 10. Τρώει και το περιστεράκι μου, ρε. Μπράβο, αγάπη μου. Μπρουσκετάκι πατάτας. Δυστυχώς κρύο, αν και με ζέσταμα στα μικροκύματα. Γέμιση μπόλικη. Πολύ νόστιμος πουρές πατάτας. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Δείτε εδώ. Okay. Λιώνει στο στόμα αυτό. Ωστόσο η κρούστα δεν είναι τραγανή. Να το πούμε για αυτά, έτσι. Μάγισσα, αυτό ήταν ακραίο. Αν η κρούστα του ήταν τραγανή όπως αραντσίνο, θα έπαιρνε άνετα 8,5 με 9 αλήθεια γαμάτο. Ωστόσο για αυτή τη λαδίλα που βγάζει, αυτή τη μια κρούστα, γέμιση top, βάζω ένα 6,5 στα 10. Thank you so much. Κροκέτα is amazing. Γενικά νιώθω λίγο απογοητευμένος από το όλο experience που μου πρόσφερε η συγκεκριμένη αγορά, καθώς και ήταν ακριβά τα προϊόντα και δεν ήταν και κάτι το extreme όσον αφορά τη γεύση και την ποιότητα. Εντάξει, πέρα από το προσούτο και φαινόταν και πάρα πολύ καλό. Anyway, απλά να γνωρίζετε τι παίζει εδώ. Έχοντας γεμίσει προς το παρόν το στομάχι μου με μπόλικα ισπανικά καλούδια, έπρεπε να μετακινηθώ στον επόμενο προορισμό έκπληξη με κάτι που λάτρεψα στην πόλη. Το μετρό της, το οποίο θεωρείται ένα από τα πιο οργανωμένα και εύκολα στην Ευρώπη. Και πραγματικά σε πάει σχεδόν παντού μέσα στην πόλη σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Το δίκτυο μάλιστα έχει περίπου 12 γραμμές και σχεδόν 190 σταθμούς. Αλλά ας ρωτήσω πρώτα. Can I pay with card? Let's try it. Hi, you want help? So, Why? maybe because this, but in the wrong. Oh my god, yes, maybe. You want new? This is not working? Okay, bro. Thank you. Μόλις έφτιαξαν και το δεύτερο αυτόματο πολιτή εισιτήριων και κατάφερα επιτέλους να εξυπηρετηθώ, έκοψα ένα day pass με 13 ευρώ και 50 λεπτά και κατευθύνθηκα προς την αποβάθρα. Now I want your help. I want to go Park Güell. Park well, okay. Yes. It's from here with L3. I don't know. We don't like Really? Okay. Where are you from? Italy. Italy? Yes. Where in Italy? Genova. Genova. I don't have been there. Only Napoli, Milano, Rome, Sicily. Yes, I'm from Greece. Yes, Athens. I want to go to Athens. Athens, the best. Acropolis, Lykavitos. Nice to meet you. Nice to meet you too.
Thank you. Μετά από ούτε 2 λεπτά επιβιβάστηκα και όχι μόνο δεν με έκλεψε κανείς μέσα, αλλά παράλληλα γνώρισα και ένα πολύ ευγενικό παλικάρι. Και κάπου εκεί ξεκίνησε το πραγματικό κουπί της ημέρας, που η αλήθεια είναι πως δεν είχε τελειωμό. Μπόλικο περπάτημα και μάλιστα σε αρκετά κουραστική ανηφόρα, αλλά τουλάχιστον μάζευα βήματα για τις υπόλοιπες μάσες που θα ακολουθούσαν. Και πιστέψτε με, ήταν πολλές. Τέλος πάντων, φτάσαμε στο πιο iconic σημείο ολόκληρης της Βαρκελόνης, το Park Güell. Παιδιά, είναι ένα υπαίθριο έργο τέχνης που αξίζει με 1000 να το επισκεφτείτε. Ιδανικά πιο νωρίς για να γλιτώσετε αυτόν τον συνοστισμό. Η ώρα είναι 2, επίσης προτείνω να πάρετε Uber για να μην φάτε όλη αυτή την ανηφόρα που έφαγα και ο ίδιος και κοντεύω να ξεράσω αυτά που έφαγα. Αλλά τέλος πάντων, ναι, και μην νομίζετε ότι θα την γλιτώσετε έτσι. Παιδιά, ήρθε η ώρα να κάνετε subscribe, δωρεάν είναι. Κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ, το αγαπάω όσο τίποτα αυτό που κάνω και όταν μου φύγει αυτή η όρεξη και αγάπη, τότε θα το σταματήσω. Ως τότε, subscribe, κουπί και εύχομαι τα καλύτερα σε όλους γιατί ευχαριστώ πάρα πολύ. Χωρίς εσάς, σε καμία περίπτωση δεν θα είχα κάνει τόσο ταξίδια και δεν θα είχα ζήσει τόσες μοναδικές εμπειρίες. Όπως βλέπετε, έχει πάρα πολύ κόσμο, οπότε δύσκολα θα βγάλεις φωτογραφία. Εντάξει, θέλει αναμονή, σαν τη φωτά να την τρέβει. Δείτε και πώς είναι από κάτω και είναι όλο με πλακάκι. Και το εισιτήριο κόστισε μονάχα 18 ευρώ. Νομίζω αξίζει. Το διάσημο αυτό αξιοθέατο αρχικά προοριζόταν να γίνει μια πολυτελής οικιστική περιοχή για πλούσιους κατοίκους. Όμως το project απέτυχε εμπορικά και μετά από χρόνια το εκμεταλλεύτηκε ο Δήμος. Με αποτέλεσμα σήμερα να θεωρείται μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Ωστόσο δεν γινόταν να φύγουμε χωρίς να πάρουμε και το κάτι της μας για να το θυμόμαστε, όπως σχεδόν σε κάθε 24ωρο street food ανά τον κόσμο που έχουμε ζήσει. Έτσι μπήκα σε ένα παραμυθένιο σπίτι, ανέβηκα τις σκάλες και μέσα σε δεκάδες σουβενίρ πήρα αυτή τη μικρή σαβρούλα με μοσαϊκό, που μου κόστησε 10 ευρώ. Η ώρα είναι 4 παρα 10 και αν κάποτε μου έλεγες ότι θα ήμουν στη Βαρκελόνη και θα έψαχνα βραβευμένο αρτοποιείο για να δοκιμάσω καλούδια καταλωνίτικα, δεν θα το πίστευα. Anyway, βρίσκομαι στο Brannels που είναι ένα από τα καλύτερα και πάμε να δοκιμάσουμε τα καλούδια του. Και μετά αλμυρό, έτσι. Πεινάω πάρα πολύ. Το εσωτερικό του δεν θυμίζει σε καμία περίπτωση τη χρονολογία έναρξης του, καθώς βρίσκεται εκεί από το 1852. Πλήρως εξυγχρονισμένο, με σήμα κατά τεθέν φυσικά τα βραβευμένα κρουασάν βοτήρου του, ως τα καλύτερα της Ισπανίας. Η ποικιλία τους ήταν αρκετά μεγάλη, αλλά για να νιώσεις το 100% experience πρέπει να το φας και το θεωρώ. Τέλος πάντων, δικαιολογίες λέω, μπας και γλιτώσω τόση ζάχαρη. Οπότε. Τώρα, αρχικά το Kiss Peanuts. Ένα κρουασάν άδειο και το νεράκι κόστησαν 9,65. Νομίζω είναι ok η τιμή. Πάμε να δοκιμάσουμε πρώτα αλμυρό. Βασικά και το άλλο αλμυρό είναι, αυτό δεν είναι γέμιση. Βασικά όχι αλμυρό, κανονικό. Αν είσαι λάτρης σπανακόπιτας όπως εγώ, αυτό θα το λατρέψεις. Ουσιαστικά είναι μια πολύ αφράτη τάρτα σπανακιού που έχει υφή κούρου, ελαφριάς και είναι πάρα πολύ μαλακή. Η γέμιση είναι ό,τι πρέπει, έχει και τυράκι μέσα και νομίζω ότι είναι μια πολύ ωραία παραλλαγή της σπανακόπιτας. Άντε για, θα σας πω και καλύτερη. Ούτε λάδια και ιστορίες, 8 στα 10 easy. Πάμε να δούμε κρουασάν. Τραγανό, φρεσκότατο. Εντάξει, νομίζω μια γέμιση την ήθελε και είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά δεν έχει καμία διαφορά από τα καλά κρουασάν. Με τη μόνη διαφορά να μην γλυκίζει τόσο όσο τα εμπορίου ή τα κακής ποιότητας. 7 στα 10, γιατί δεν το δοκίμασα γεμιστό. Στη συνέχεια χάθηκα εσκεμμένα στα ιστορικά πέτρινα μεσαιωνικά στενάκια, ταξιδεύοντας πίσω στο χρόνο στη μαγευτική Gothic Quarter, ώσπου βγήκα σε έναν από τους πιο κεντρικούς δρόμους της πόλης και για λίγο στάθηκα να θαυμάσω τον επιβλητικό καθεδρικό ναό της Βαρκελόνης. Και λέω για λίγο, διότι δυστυχώς με έπιασε βροχή. Οπότε μπήκα στο πρώτο ανοιχτό μαγαζί που βρήκα ώστε να αγοράσω μια ομπρέλα για να μην βρέχομαι και να συνεχίσω το διπορικό μου. Για καλή μου τύχη βέβαια βρήκα και πήρα μια ιδιαίτερη που μου κόστισε 10 ευρώ και νομίζω μου πήγε γάντι. Όπως βλέπετε, ο βρεγμένος στη βροχή δεν τη φοβάται, επομένως μόλις φτάσαμε στον καθεδρικό ναό της Μπαρσελόνης. Παιδιά, είναι τόσο επιβλητικός και ξέρετε τη μούρλα που έχω στα 24 ώρα της Ευρώπης κυρίως να επισκέφτομαι ναούς και ιστορικά κτίρια, έτσι. Οπότε πάμε μέσα να κάνουμε ένα γρήγορο tour και να πάμε για επόμενη δραστηριότητα ή φαγητό. Θα δείξει. Σταματάει νομίζω. Τι ωραίο χρωματάκι πήρα. Hello bro. How are you? Yeah. Fine. Rain stop. Bravissimo. Ciao. Μπορεί στο σημερινό βίντεο να μην σας πήγα σαν γκράδα επειδή πήγαμε στο χθεσινό βίντεο, όποιος θέλει να το δει, αλλά σας έφερα σε ένα από τα ωραιότερα μέρη που έχω επισκεφτεί ποτέ στη ζωή μου. Πραγματικά επιβλητικός είναι λίγο.
Φεύγουμε να φάμε κάτι. Επισκεφτείτε το οπωσδήποτε με μόλις 9 ευρώ. Αφήνοντας πίσω επιβλητικούς ναούς και βροχές και περπατώντας μέσα σε ένα σκηνικό βγαλμένο λες και ήταν από τον Μεσαίωνα, άρχισε να μου αρέσει όλο και περισσότερο αυτή η μαγική πόλη. Τα πέτρινα στενάκια, οι Gothic στοές, οι φοίνικες που ξεπρόβαλαν ανάμεσα στα ιστορικά κτίρια και η αίσθηση ότι κάθε γωνία κρύβει και κάτι διαφορετικό έκαναν το μέρος να μοιάζει σχεδόν κινηματογραφικό. Κι έτσι έφτασα στο Gran Dulcinea, ένα από τα πιο παλιά και παραδοσιακά γαλακτοπολία της Βαρκελόνης, το οποίο φημίζεται κυρίως για τα τσούρος και τη ζεστή του σοκολάτα. Οπότε μπήκα μέσα και είπα: Hola, can I have the best churros in the Barcelona, please? Yes. Thank you so much. With chocolate? Yes. Nice place. Αρχικά ήρθανε ούτε σε ένα λεπτό. Η σοκολάτα είναι ζεστή, μια διπλή σοκολάτα συνεπώς, και τα τσούρος φρεσκοψημένα και εκ πρώτης όψεως φαίνονται λαχταριστά και όχι τόσο πλαδερά. Πάμε λοιπόν να βουτήξουμε ζαχαρένια, σοκολατένια τσούρο. Wow. Oh. Κρουστίτσα είχε η σοκολάτα. Παιδιά, είναι πολύ ωραίο. Θα γίνω κακός να πω ότι είναι άνοστα και ότι δεν με τρέλαναν, αλλά τους το δίνω ότι δεν έχουν τόσο λάδι. Ούτε ιδιαίτερα γλυκά θα τα έλεγες. Ή έχω πρόβλημα ή δεν ξέρω. Η σοκολάτα είναι υγείας, αλλά όχι 100%. Και μπορώ να πω ότι είχα πολύ μεγαλύτερες προσδοκίες. Ωστόσο, μείνετε στο βίντεο γιατί στη συνέχεια θα φάνε κάτι αλμυρό, κανονικό γεύμα. Και ευελπιστώ εκείνο να μας δικαιώσει. Ωστόσο, η τιμή πάρα πολύ τίμια, καθώς κόστησαν μόλις 6 και 10. Συνεπώς, μπορώ να βάλω ένα 5,5 στα 10 και να πάμε σε κάτι πολύ ωραίο. Το οποίο βρισκόταν λιγάκι μακριά, συγκεκριμένα περίπου 20 λεπτά με τα πόδια. Αλλά η διαδρομή μου έδωσε τη δυνατότητα να δω όσα περισσότερα μπορούσα από κάθε γοτική γωνία της πόλης και να ζήσω το experience συνδυαστικά με το φαγητό στο 100%. Οπότε, φτάνοντας συνειδητοποίησα ότι Η Βαρκελόνη ρημάζει, μάγκες. 2 μέρες εδώ και κάθε μέρα μ' αρέσει όλο και περισσότερο. Δεν γίνεται να συνδυάζει τη θάλασσα, το λιμάνι δηλαδή, 10 λεπτά μακριά από το κέντρο. Εμπορικά, πάρκα, καθεδρική ναή και άλλα τόσα πολλά πράγματα. Τώρα μόνο στο φαΐ δεν τα βρίσκουμε ως αυτή τη στιγμή, αλλά τέλος πάντων. Κάντε λοιπόν τη μαγιά και κάντε ένα δωράκι στην κοπέλα σας, ένα διημεράκι, τριημεράκι ιδανικά θα έλεγα, 2 είναι λίγο, και είμαι σίγουρος ότι θα σας ξαναερωτευτεί πριν είναι αργά. Anyway, φτάσαμε στο aquarium και πρώτη φορά θα πω κι εγώ σε κάτι τέτοιο. Συνεπώς είναι ενιδρίο με ζωντανά ψάρια, καρχαρίες, δελφίνια, πιγκουίνους. Δεν γνωρίζω και πάμε να δούμε μαζί και τη real αντίδρασή μου και πώς θα είναι τα πράγματα μέσα, έτσι. Με κόστος 30 ευρώ. Επίσης έχω αργήσει μισή ώρα, ευελπιστώ να με βάλουν. εν τέλει με έβαλαν κανονικά μέσα, παρόλο που είχα αργήσει λιγάκι. Και η αλήθεια είναι πως ποτέ μου δεν μου είχε δοθεί η ευκαιρία να μπω σε ενιδρίο. Πόσο μάλλον σε ένα από τα πιο γνωστά της Ευρώπης. Μπαίνοντας λοιπόν στον κύριο χώρο, ήρθα αντιμέτωπος με ένα ολόκληρο υποθαλάσσιο κόσμο. Τεράστια ενιδία γεμάτα εξωτικά ψάρια, κοράλια, σαλάχια και καρχαρίες να περνάνε κυριολεκτικά δίπλα μου, δημιουργώντας ένα σκηνικό που έμοιαζε λες και βρισκόμουν μέσα στο βυθό. Εντάξει, παιδιά, η εμπειρία είναι πάρα πολύ όμορφη. Νομίζω ότι έχω ενθουσιαστεί ιδιαίτερα, καθώς δεν έχω δει πολλά από αυτά τα ψάρια ποτέ στη ζωή μου. Όχι μονάχα ζωντανά εδώ μπροστά μας στις βιτρίνες. Ωραία φάση, ειδικά για οικογένειες με μικρά παιδάκια. Απίστευτο. Έχει πολύ σπάνια είδη. Αλλά η στιγμή που περίμενα μόλις έφτασε. Νιώθεις ότι βρίσκεσαι σε βυθό προγραμματικό. Είναι πάνω σαλάχια. Όπα, το πάτωμα κουνιέται. Δεν είχα καταλάβει. Δείτε πόσο μεγάλος καρχαρίας. Και σιγά σιγά μας κάνει γύρω από αυτό το τεράστιο ενιδρίο. Εντάξει, extreme. Να γίνει ένας σεισμός και να σπάσει αυτό, Έχουμε πνιγεί ή μας έχουν φάει τα πυράχας και οι καρχαρίες. Αυτό βασικά σαν μεγάλη τσιπούρα είναι. 5 κιλά. Εντάξει, ένα 360 timelapse καθώς έβγαζα βίντεο και φωτογράφιζα τα ζευγάρια γύρω μου ήταν ό,τι έπρεπε νομίζω για να αποτυπώσω ακόμη καλύτερα την ατμόσφαιρα του μέρους. Τέλος, έχει και πιγκουίνους που βλέπω πρώτη φορά στη ζωή μου και έχω ενθουσιαστεί. Έχει επίσης πάρα πολλά ενδρία σε ένα διόροφο επιπλέον μέρος. Έχει γενικά μαγαζάκια με φαγητό και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλή ευκαιρία να τα επισκεφτείτε αν βρεθείτε στη Βαρκελόνη. Full value για τα χρήματα, συνολική εμπειρία βάζω ένα 8,5 στα 10. Και φεύγουμε για φαγητό. Τώρα θα διακόψουμε λίγο το πρόγραμμά μας γιατί έχω βρει ένα τέλειο σποτ για να καθίσω και να φάω μια μπαρίτσα πρωτεΐνης η οποία θα μου αποδώσει 20 γραμμάρια πρωτεΐνη σε απίστευτη γεύση. Η συγκεκριμένη μπάρα είναι σαν να τρως κανονική σοκολάτα, οπότε σήμερα η μέρα με τόσο γλυκά και σοκολατοειδή θα κουμπώσει γάντι. Εδώ είσαι. Είναι σαν ντέρμπι και παίρνεις και full πρωτεΐνη χωρίς ζάχαρη.
Μάγκες, άμα θέλετε να στηρίξετε και κουκλάρες, μπείτε gymbeam.gr που είναι ο χορηγός μου εδώ και 4 χρόνια. Πάρτε οτιδήποτε θέλετε. Έχει 10.000 διαφορετικά προϊόντα και βάλτε τον κωδικό μου για έκπτωση στο τέλος της παραγγελίας σας. Γιαννέλης 5. Έτσι με στηρίζετε και κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Και παίρνετε και έκπτωση, έτσι. Τέλος, να μου στέλνετε την παραγγελία σας στο Instagram με τον κωδικό μου για την κλήρωση των 100 ευρώ που κάνω κάθε μήνα και ένας από εσάς τυχαίως κερδίζει 100 ευρώ κουπόνι. Δώστε βάση και στο νητρικάκι μου, έτσι. Ροκουπί. Το πήρα μαζί μου αν πηγαίναμε καμιά προπόνηση, αλλά δεν πρόλαβα, είμαι χώμα και προτίμησα να σας κάνω όσο καλύτερο content γίνεται παρά να τρέχουμε σε γυμναστήρια. Παρ' όλα αυτά την Κυριακή κάτι γυμναστηριακό θα κάνουμε σε άλλο βίντεο. Ροκουπί λοιπόν και ευχαριστώ για όλα. Πάμε να φάμε. Αφού τελειώσει την πάρα μου. Στο δρόμο της επιστροφής έδωσα περισσότερη βάση στη γοτθική συνοικία και κυρίως στα εκατοντάδες μαγαζάκια που φιλοξενεί, γκαλερί και καταστήματα με ρούχα. Όλα αυτά μέσα στα πέτρινα μεσαιωνικά στενά. Είναι πραγματικά μαγεία. Και έτσι φτάσαμε στο 100 μοντατίτος. Συνεπώς ένα πασίγνωστο tapas bar, το οποίο από το πρωί ως το βράδυ θα το δεις γεμάτο. Έχει τραπεζάκια πάνω στο δρόμο και νομίζω ότι είναι μια πολύ safe επιλογή, καθώς καθημερινά το επισκέπτονται πολλοί τουρίστες, ακόμη και θαμώνες, διότι έχει πολύ φθηνές τιμές. Τα tapas λοιπόν είναι μικρά σνακ, τα οποία είναι η κουλτούρα των Ισπανών και τα συνοδεύουν με μπύρα οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας. Μεσημέρι, πρωί, απόγευμα, βράδυ, όλα. Η επιλογή δική μου κόστησε 14,5 και είναι μια πιατέλα, παύλα πιάτο, με 2, 4, 6 διαφορετικά κομματάκια. Φυσικά συνόδεψα και με μπύρα, έτσι, σαν γνωστό πότης. Πάμε να ξεκινήσουμε από τα χοντοκάκια. Το ψωμάκι είναι μπριός, δεν είναι φρέσκο, αλλά είναι αφράτο ωραίο. Η σως μπικάτικη και το λουκανικάκι κανονικό. Πάμε και το δεύτερο. Κανονικό hot dog και ξεκινάμε με τα σαντουιτσάκια. Ψωμάκι κοτόπουλο, ντομάτα και λίγο τυράκι βλέπω. Πολύ νόστιμο το συγκεκριμένο και τα κομματάκια είναι από κοτόπουλο. Το ψωμάκι τραγανό όπως πρέπει, barbecue sauce μέσα, κρεατάκι δεν έχει πολύ, αλλά νομίζω είναι ωραίο για snack. Πάμε να δοκιμάσουμε και το τελευταίο. Αδιάφορο. Στην υγεία στο Μαδάρα πήρα μετά από χρόνια, η συγκεκριμένη είναι με γεύση φρούτων. Σαν κρασί. Η όλη φάση είναι ok, να έρθει με παρέα, να αράξει, να φάτε, να τσιμπάτε, 4-5 πιατελούλες, μια χαρά. Για καλή μου τύχη, κυρίως λόγω της μεγάλης εξάντλησης, το κατάλημα βρισκόταν λίγα μόλις μέτρα μακριά και μάλιστα σε full κεντρικό σημείο. Αξίζει να σημειωθεί ότι ήταν και το μοναδικό διαθέσιμο που κατάφερα να βρω, η αλήθεια είναι. Τώρα πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο room tour, καθώς η ώρα είναι 10 και 4 και έχω κάνει 24.000 βήματα και είμαι χώμα και άλλα 25 πόσα έκανα χθες. Με το κινητό μου και καλά μπήκα τώρα. 10 και 17. Λοιπόν, το δωμάτιο κόστισε 250 ευρώ. Είναι πάρα πολλά λεφτά. Αυτό είναι πρόβλημα στη Βαρκελόνη και με όσους άλλους τουρίστες γνώρισα. Είχαν θέμα με το δωμάτιο, είναι και high season, αλλά όπου και να βρίσκαν ήταν πάρα πολύ ακριβά. Πόσο μάλλον κέντρο. 250 ευρώ λοιπόν με ένα διπλό κρεμάτι, αναπαυτικότατο, μια τηλεορασούλα, πολύ ήσυχο, μικρό, καθαρό. Δεν μπαίνει καθόλου φως που εγώ έχω θέματα με το φως μου. Έστω και τόσο να μπει. Ξυπνώ και μου σπάει τα νεύρα. Δεν έχει τραπεζάκι για να φας, δεν έχει κάπου να αφήσεις τα πράγματα σου. Όπως βλέπετε, τα έχω αναδιάσει δεξιά και αριστερά. Είχε ένα νερό, το οποίο εδώ δεν πίνεται το νερό. Εμφιαλωμένο. Αγόρασα ένα ψυγιάκι, ένα θησαυροφυλάκιο για να βάζω τις Jim Beam πρωτεΐνες. Στη σας και πάμε να δούμε και το μπάνιο πριν κοιμηθώ. Μια τίμια λεκάνη, μια τίμια ντουζιέρα έτσι διάφανη ερωτική, αν και μόνος μου. Καθαρές πετσέτες, κάθε μέρα καθαρίζουν και ανοίγουν, ξεμυρίζει κλπ. Εδώ ένας τίμιος νηπτήρας, χωρίς καν τα απαραίτητα, μισό χαρτάκι, άδεια σαπουνάκια και γενικά με αυτή τη τιμή θα μπορούσε να ήταν ακόμη καλύτερο. Τώρα θα πέσω για ύπνο και θα τα πούμε πρώτα Θεός αύριο να φάμε και το πρωινό μας, το οποίο είναι πλούσιο στο συγκεκριμένο και είναι ωραίο ο μπουφές. Οπότε αυτά, καλή νύχτα και ελπίζω να γουστάρατε ως τώρα. Τα λέμε αύριο. Ομάδα, καλημέρα. Η ώρα είναι 2 και 5. Όχι, αυτό είναι για τους κάμερες. 9 και 5. Έχω ξυπνήσει από τις 8. Παιδιά, κοιμήθηκα τέλεια. Θέλω να πάρω αυτό το κρεβάτι σπίτι μου. Γενικά δεν μπήκε καθόλου φως. Όλα τέλεια. Εκτός ότι το βράδυ αργά ο δίπλα είχε διαπασόν τη μουσική και έσπασε λίγο μπάλες. Αλλά μετά από λίγο κοιμήθηκα, οπότε δεν ξέρω τι άλλο έγινε. Και ναι, νομίζω αξίζει πάρα πολύ η διαμονή. Αν ήταν και 100 ευρώ πιο λίγο, όχι 2,58 ευρώ. Πάμε να φάμε πρωινό, μαγκές. Πεινάω πάρα πολύ.
Και αφού ντύθηκα και έπλυνα τη μούρη μου, βασικά δεν θυμάμαι καν αν την έπλυνα, βγήκα από το δωμάτιο, έβαλα το μην ενοχλείτε στην πόρτα και κατέβηκα στο πρώτο όροφο που φιλοξενεί το μπουφέ του πρωινού. Τώρα οι επιλογές δεν ήταν σε αυθονία, αλλά είχε κάποια παραδοσιακά αλλαντικά και τυριά. Διάφορα αρτοσκευάσματα με τα γλυκά να υπερτερούν, κάποια φρούτα, ξηρούς καρπούς και μερικά μαγειρευτά. Εγώ ξεκίνησα με ένα καφεδάκι και έψησα και 2 φετούλες ψωμί για τους υδατάνθρακές μου. Λοιπόν, όπως είδατε, πήρα πλούσιο πρωινό, ούτως ώστε να πατσίσουμε λίγο με την τιμή. Πλάκα κάνει. Και να πατσίσουμε πριν να πάρω 7 μπουφέδες. Anyway, λίγο καφεδάκι να ξυπνήσουμε. Στυλιάς, μάγκες και κουκλάρες, μπολάκι εδώ με φρυτάκια και πάμε να ξεκινήσουμε από το αγαπημένο μου πάρ του πρωινού. Τορτίλα ντε πατάτας. Είναι πραγματικά όνειρο. Ουσιαστικά είναι κάτι σαν ομελέτα με πατάτα και είναι πραγματικά πεντανόστιμο. Κάτι άλλο παραδοσιακό δεν βρήκα, εκτός από το προσούτο τους. Το οποίο, όπως ξαναείπα και στο σάντουιτς, δεν έχει τόσο έντονη γεύση. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ. Πήρα και λίγο τυράκι. Που είναι σαν άνοστή μοτσαρέλα. Συγγνώμη μάγκες, αλλά Ελλάδα είμαστε πολλά level πάνω σε αλλαντικά και τυριά. Καλά, σε φαγητό δεν το συζητάω. Και λίγο απογοητεύτηκα από την κουζίνα. Anyway, θα απολαύσω λίγο και τα λέμε στο τέλος. Ξέχασα, συνολική βαθμολογία πρωινού μπορώ να βάλω ένα 6 στα 10. Καθώς δεν έχει και μεγάλη ποικιλία όπως είδατε. Τώρα, όσον αφορά το φαγητό, δεν με ενθουσίασε ιδιαίτερα, η αλήθεια είναι. Ενώ σίγουρα κάποια πράγματα τα βρήκα και λίγο ακριβά. Ωστόσο, λάτρεψα τη Βαρκελόνη, όσο λίγες πόλεις έχω επισκεφθεί. Ένιωσα το μοναδικό της vibe στο πετσί μου και έστω για λίγες μέρες άφησα πίσω μου όλα τα προβλήματα και τις αρνητικές σκέψεις που με διακατέχουν. Δεν υπολόγισα τα χρήματα, τον χρόνο, την κούραση. Απλώς ζούσα τη στιγμή, γιατί στο τέλος της μέρας αυτό είναι και το νόημα των ταξιδιών. Μόνος. Είμαι παρέα. Και η γενική βαθμολογία που μπορώ να βάλω στο συγκεκριμένο κατάλημα είναι 6 στα 10. Πολύ ακριβό, ωραία τοποθεσία, αλλά ως εκεί. Τώρα, όλο το ταξίδι μου κόστησε τόσα και νομίζω το ωραιότερο πράγμα που φάγαμε ήταν το κροκετάκι στη λαμποκαιρία. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο. Εγώ πάω να ξεκινήσω κι άλλο.